Γεια σας παιδιά, παίζουμε SCP-173 Demonstration. Είναι ένα τρομακτικό παιχνίδι στο Roblox με ένα τέρας που λέγεται νομίζω SCP-173. Τώρα πάμε πάνω να σας το δείξω. Ωραία, πάμε. Να το, ο Χριστός και πάνω με σκότωσε. Παιδιά, είναι και πολύ γρήγορο, δεν καταλαβαίνεις. Δεν καταλαβαίνεις ποτέ είναι κοντά σου, δηλαδή το βλέπεις μακριά και μετά σου έρχεται με τη μία και σου κάνει jumpscare. Οπα, να το. Πάλι με σκότωσε. Πάλι με σκότωσε, παιδιά. Παιδιά, το βλέπετε. Το βλέπετε. Δηλαδή έλεος. Να το ρε. Έκλεισε τις πόρτες. Μπρο μου, κλείστε τις πόρτες ρε, θα πεθάνουμε. Ρε, ο Χριστός. Μπρο. Αυτό ήταν, αυτοκτονήσαμε εδώ. Θα πεθάνουμε εδώ. Παιδιά, εδώ είναι. Ρε. Με σκοτώνει με τη μία. Με σκοτώνει με τη μία ρε μπρο. Πήγε τότε. Να το. Ναι, γεια σου, αντίο. Μπρο! Ρε, πάλι με σκότωσε! Πάλι με σκότωσε! Όταν βλέπετε ότι η οθόνη είναι μαύρη, σημαίνει ότι με έχει. Ναι, τώρα κάθεται ακίνητο. Κουνήσου, μπρο! Άντε, γεια. Έλα! Ναι, πραγματικά χρειάζομαι βοήθεια. Έχω κολλήσει με ένα τέρας. Νομίζω ότι έφυγε. Νομίζω ότι είναι πάνω και σκοτώνει τους άλλους. Όλα σου! Όλα σου! Μπρο! Αναρωτιέμαι πως δεν. Ναι. Ναι, δεν είναι. Μπρο! Δεν μπορώ να καταλάβω πότε έρχεται. Είναι full δύσκολο. Σκατά. Σκατά, παιδιά, δεν μπορώ. Μπρο, τι παιχνίδι είναι αυτό, ρε. Εν τω μεταξύ, εμείς πάμε από εδώ. Έχουμε κολλήσει από κάτω. Παιδιά, την κάτσαμε κανονικότατα. Μήπως να κλείσουμε λίγο τη. Πώς κλείνει αυτή η πόρτα? Μπορεί να κλείσει. Όχι, δεν μπορεί. Την κάτσαμε. Μπρο! Ρε, με κλείδωσαν μέσα! Ρε, μου έκλεισαν την πόρτα. Μου έκλεισαν την πόρτα. Πάτε καλά? Δεν πάτε καθόλου καλά, ρε. Γεια σου. Μπρο! Όχι, κλείσει την πόρτα! Κλείσει την πόρτα! Κλείσε την πόρτα, κλείσε την πόρτα, κλείσε την πόρτα. Κλείσε την πόρτα! Κλείστε την! Ρε παιδιά, είστε χαζοί. Γιατί ανοίγετε τις πόρτες? Θέλετε να πεθάνετε εδώ κάτω? Ωραία. Εγώ πάω κάπου αλλού για να κρυφτώ από το τέρας. Μπας και σπάσε την πόρτα και μπει μέσα. Γιατί το έχει ξανακάνει, παιδιά. Κολλήσαμε, παιδιά. Χρειαζόμαστε βοήθεια. Μπρο! Βοήθεια. Σώθηκα, ρε. Ρε, τα κατάφερα και ανέβηκα πάνω. Νομίζω ότι κλειδώσαμε το τέρας κάτω. Ωραία, πάμε γρήγορα πάνω. Πάμε γρήγορα πάνω. Ωραία, λοιπόν, τι να κάνουμε? Λοιπόν. Τώρα κλείνουμε τις πόρτες
Ρε, ο Χριστός και η Παναγία, παιδιά, τι παίζω. Πάντως, αυτό το παιχνίδι είναι χάλια του μεταξύ. Όπα, λέει paper. Αν ναι, μας λέει τις, νομίζω, τις οδηγίες, αλλά τέλος πάντων. Λέει description. Λοιπόν, description. The object cannot move while within a direct line of sight. Line of sight must not be broken at any time with SCP-193. Ναι. Να δεν βάζουμε λίγο για... Λέει, περίμενε, object is reported to attack by snapping the... Καλά, βαριέμαι να το διαβάσω όλο. Βαριέμαι να το διαβάσω όλο, ρε παιδιά. Ρε, οι άλλοι! Πάω να φέρω το τέρας. Πάω κάτω να φέρω το τέρας. Θα περάσουμε πολύ ωραία. Θα περάσουμε τέλεια, παιδιά. Πάω να φέρω το τέρας. Ανοίγουμε την πόρτα. Άνοιξε καλή πορτούρα. Άντε για... Επίτηδες το έκανα γιατί βαριέμαι. Τώρα την κλείνω. Να μην μπει αυτό το σκατό μέσα. Βασικά ανοίγουμε πάλι. Ανοίγουμε πάλι. Ρε, είναι δύσκολο. Βασικά δεν είναι και τόσο δύσκολο. Απλώς το τέρας είναι σπαστικό. Ρε, είναι σπαστικό. Αλλά μου αρέσει να πεθαίνω. Ναι. Κουνιόμαστε. Σιγά σιγά. Ναι. Ναι. Έλα, πίσω σου είμαι. Μπρο! Ναι. Εγώ δεν πάω πάνω. Κλείνουμε την πόρτα. Κλείς την πόρτα. Κλείς την... Ούψ. Έκανα μαλακία τώρα. Έκανα χαζομάρα. Ωραία, πάμε. Δεν πειράζει, πάμε εμείς. Πάμε από πάνω να περάσουμε ωραία και καλά. Πού είναι το τέρας? Να το. Το κλείδωσα να παίξω. Παιδιά, την κάτσαμε. Γεια σου. Θα με σκοτώσεις, ρε. Μπρο, είμαι ακριβώς από πίσω σου. Πίσω σου είμαι. Σε περιμένω. Τώρα είμαι δίπλα σου. Γεια. Γεια σου. Γεια σου. Καλά, άντε, γεια. Κλείς την πόρτα. Χαζό. Ευχαριστώ πολύ, τώρα θα πεθάνουμε εδώ πέρα. Μήπως δεν έπρεπε να κοιτάξω το ρε μπρο. Έπρεπε να κοιτάξω το... Έλεος ρε φίλε. Μπράβο, παιδιά. Μπρο! Έλα ρε, είναι full σπαστικό. Είναι σπαστικό. Εντωμεταξύ πρώτη φορά το παίζω. Βασικά, παιδιά, έχω να το παίξω αυτό μετά από 1 χρόνο. Και είναι μηπό το παιχνίδι, μπρο. Για να περάσω. Ευχαριστώ πολύ. Άντε, γεια. Πάμε να ανοίξουμε την πόρτα. Απορώ πως με άφησε να... Έλα ρε φίλε. Και κόντευα να πάω από πάνω ρε μπρο. Έλα. Ωραία, λοιπόν, έτσι και με σκοτώσει άλλη μια φορά σου το ορκίζομαι ότι θα βγω από το παιχνίδι μπρο και θα... Καλά, βγαίνω έτσι κι αλλιώς. Δεν με ενδιαφέρει. Βγαίνω, αυτό ήτανε. Παιδιά, πραγματικά το παιχνίδι ήταν πολύ σπαστικό. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα θέλετε να κάνω κι άλλα, στείλτε μου μηνύματα στα σχόλια. Γεια σας!